και 90.000 άτομα. Μα πόσο κόσμο έχει, παίζουμε τέτρις με τις ξαπλώστρες και τα κορμιά. Εν τω μεταξύ, πρέπει να βρεις ξαπλώστρα, λες και έχεις κλείσει τραπέζι στο Βέρτι. Κάθεσαι και κάνεις. Βλέπω πάντα ζευγάρια και λυπάμαι πάρα πολύ. Λυπάμαι, αλλά χαίρομαι ταυτόχρονα για την ταλαιπωρία σας. Που θέλετε να εντυπωσιάσετε συνήθως τη σύντροφό σας και θες να μπεις μπροστά σε αυτή τη σχέση, να βρεις ξαπλώστρα και κάνεις. Δεν ξέρω που. Και δίπλα. Αργήσαμε. Γι' αυτό. Όχι, εντάξει, θα βρούμε. Και τρέχει ένας με κόκκινο κορδέλι. Εσείς θέλεις ξαπλώστρι. 25 ευρώ το ένα είναι. Καθόμουν να ρεμίσω. Τι κάνετε ρε μαλάκες, έκανα 95 χιλιόμετρα, μην πάω σε παραλία. Καλύτερα να πήγαινα στο Σκαραμαγκά που είμαι από τα Λιώσια δίπλα να κολυμπήσω και να βγει ένας γλάρος στην πλάτη μου. Καλύτερα να πήγαινα και γιατί χάλασα τόση βενζίνη για να πάω σε αυτό το πιτσόβαρο. Κάτι ηχεία μαλάκα κινέζικα. Γεμάτος φίχτες, πορτοκαλί μαγιό, χαμός πέρα δόθε. Εκεί που κάθεσαι βγαίνει μια πατούσα από μια άλλη παρέα. Sorry, ναι, εντάξει, κανένα πρόβλημα, Νικό! Ιστρογόνα ψηλά, νέοι άνθρωποι, όλοι σαν το Ραφτακόπουλο είναι. Πεοκέφαλοι όλοι ξυρισμένα εδώ και εδώ από πάνω φέτες τεχνίτικαν. Εδώ τη μαζούλα.